How in the fuck are you got to say? The way that we do it, it's not the way. No, don't you sweat it, you not in the way. Nothing you do could be edited my day. Εδώ η Λία και καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο, το Sky PvP. Κάνει και πρώτο επεισόδιο, πάτε να το δείτε στο κανάλι μου. Θα έχω και το link κάτω στο description. Και ναι, θα παίξουμε Sky PvP. Το Sky PvP είναι που μαζεύεις διάφορα πράγματα, τέτοια φάση νομίζω, ναι. Στην αρχή δεν είχα ιδέα τι ήτανε και πίστευα ότι ήταν σαν το Skywars νόμιζα ότι ήταν, νομίζω, ακόμα πιστεύω ότι είναι, αλλά οκ. Πάμε. Γιατί έριξα 2. Οκ. Bow. Τι είχε εδώ, τι είχε εδώ. Τι είναι αυτό. Diamond helmet. Oh yes. Τι είμαι εγώ ρε παιδιά. Τι καλή που είμαι. Μη πέσω. Έπεσα. Ναι. Περιμένω. Τι έγινε, χάθηκε. Οκ, δεν πειράζει. Πήγαμε τώρα. Πρέπει να κάνω parkour για να πάω εκεί πέρα. Οκ. Εδώ τι έχει. Κάτι. Όχι. Το σκάν δεν το βλέπω εγώ γιατί είμαι και τυφλή. Είναι και αυτό. Θα πέσω κάτω. Στο τσάκι ήταν να πέσω κάτω. Και πού έχουμε να πάμε, που ήθελα, κάτι κοιτούσα. Α, από εκεί. Ωχ. Έλα όμως. Πω, τι σπαστικό μιλάμε. Πάμε. Το βλέπω καλά να είμαστε. Τι είναι αυτό. Ευχαριστώ, αλλά δεν θέλω, έχω ντάνι. Τι να το κάνω τώρα. Δυστυχώς θα πρέπει να πάμε με parkour, στο οποίο δεν είμαι καλή εγώ. Και πάω. Φοβάμαι, έχω χεστεί πάνω μου τώρα. Οκ. Οκ, έκανα και καμία βλακεία εδώ. Οκ. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ηρέμησε Λία. Ηρέμησε. Ναι! Δικά μου! Ηλίθεια. Τι γίνεται και βγαίνει μωρέ. Πρίξε. Αυτή η ηλίθεια. Καταραμένη. Fuck. Οκ. Τι να κάνω τώρα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Έχω παγιδεύσει κάτι εκεί πέρα. Νομίζω. Κάποιος τα πήρε. Ποιο λόγο. Κάτι είχα παγιδεύσει. Εκεί πέρα. Και δεν πειράζει καλέ μου άνθρωπε που τα πήρες. Ανά Σούπερμαν. Γεια σου Σούπερμαν. Γεια.
ξέρω, με παρατάει τώρα. Τι κάνει αυτή, ρε φίλη. Ναι, και εδώ και το σπαθί εδώ. Και είμαστε μια χαρά. Περφέτο. Μόνο που δεν θα πάω από εκεί γιατί... Κάνω εκεί. Αυτός έχει golden apples. Μπα είναι άσχημος. Φύγε από εδώ. Ρε, όλοι έχουν diamond, ξέρω εγώ. Και σπαθί diamond, τα πάντα. Όλα diamond, όλα. Μπράβο σας, ρε. Μου λαγκάρει κιόλας. Εσύ καταραμένε. Κολλάει. Εσύ πούντος, καταραμένος. Πού πήγε? Αλλά χαίστηκα. Τι με ενδιαφέρει τώρα εμένα? Τι με ενδιαφέρει? Ένα σπαθί τουλάχιστον. Χρειάζομαι. Τουλάχιστον. Κόλλησα. Πεμάτε. Ωραία. Πάμε και από εδώ. Τι καλά ρε παιδιά. Τι ωραία. Τι ωραίο. Μια χαρά το βλέπω. Τι, βασικά είμαι τρελή, αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα. Τι είναι αυτά? Ναι. Diamond boots. Τι άλλο? Όχι! Ευχαριστώ! Αυτός είναι Έλληνας! What? Για να το γράψουμε. Μου έδωσε... Ευχαριστώ! Μάλλον δεν θα είναι Έλληνας. Μου φάνηκε. Δεν μας ενδιαφέρει κιόλας. Χεστήκαμε. Αχ, έχουν παγώσει τα χέρια μου. Ναι. Όχι. Όχι. Καταραμένη. Κάτι καλό δεν μπορώ να κάνω. Καταραμένοι όλοι σας. Εσύ εκεί πίσω Άλεξ. Και εσύ Ντεσίσα 2. Και εσύ Λόλ αυτός που σε λένε. Όλοι είστε καταραμένοι. Δεν πειράζει όμως. Τα καταφέρνω. Εύκολο αυτό. Σαν άσες. Δεν μπορώ. Δεν αντέχω. Οπότε επειδή με σκοτώνω συνέχεια, δεν θα μπορέσω να συνεχίσω το βίντεο. Οπότε αυτό είναι το βίντεο παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye!